Γεια χαρά σε όλους. Πολλοί φίλοι με ρωτάτε αν βγαίνουν μεγάλα ψάρια με LRF και πόσο μεγάλα ψάρια μπορούμε να βγάλουμε με το LRF και διάφορες τέτοιες ερωτήσεις. Θα δούμε σε αυτό το βίντεο τώρα ένα ψαρεματάκι που είχα πάει χωρίς κάμερα, χωρίς τίποτα με τους φίλους μου, γιατί κάνω πάρα πολλά ψαρέματα χωρίς να τα βιντεοσκοπώ για το κανάλι, απλά για να περάσω καλά. Αλλά προέκυψε ένα απίστευτο ψάρι, το οποίο βγήκε βίντεο με το κινητό. Με τράβηξε ένα φιλαράκι μου με το κινητό, οπότε δεν θα δείτε κάποια τρελή ανάλυση στο βίντεο, αλλά θα δείτε το αποτέλεσμα. Με εργαλεία πάρα πολύ light, με ultra light LRF. Συγκεκριμένα το καλαμάκι είναι το Major Craft 023, το Agido, το 5G, με 2000 μηχανισμό Dive Variety, 02 νήμα Wanted, 014 παράμαλο Grand Max. Ο λόγος που αναφέρω τον εξοπλισμό είναι απλά για να δείτε πόσο light ήμουνα, με 3-0 παραμανούλα BKK, και στην κεφαλίτσα την Owner αυτήν, Owner Cultiva JH83 νομίζω, ναι, 1,5 γραμμάριο, η οποία είναι πολύ καλή αποδοτική, αλλά έχει πάρα πολύ λεπτό εγκύστη, δηλαδή έχει τύχει να μου την ανοίγουν κοκάλια. Παρ' όλα αυτά, αν διαχειριστούμε ένα ψάρι με ψυχραιμία, ήρεμα, το αφήσουμε να πάρει, να ξεσπάσει και το κρατήσουμε δηλαδή σε μια τάση συνεχόμενη μέχρι το ψάρι να κουραστεί, έχουμε πάρα πολλές πιθανότητες να το βγάλουμε. Αυτή η συγκεκριμένη μάχη που θα δείτε δεν σήκωνε λάθος. Κυριολεκτικά η διαχείριση ήταν απόλυτα σωστή, με πολύ παράγοντα τύχης, γιατί μιλάμε τώρα για ψάρια που έχουν δόντια τόσα και κόβουν παράμαλα χοντρά σαν τίποτα. Παρ' όλα αυτά βγήκε με 0,14 και 0,2 νήμα, γιατί ο παράγοντας τύχης ήταν μέσα στο παιχνίδι, εφόσον δεν μπήκε στο στόμα του ποτέ το παράμαλο του ψαριού. Αλλά και αυτή η μάχη, μια τέτοια μάχη δεν σηκώνει κανένα απολύτως λάθος. Δηλαδή δεν υπάρχουν περιθώρια ούτε να κάνεις κενά, ούτε να πιέσει λίγο παραπάνω. Θέλει ηρεμία, ψυχραιμία και σωστή διαχείριση. Το βίντεο θα το δείτε, είναι τραβηγμένο δυστυχώς με κινητό, γιατί είχαμε πάει να ψαρέψουμε έτσι, να περάσουμε καλά, χωρίς κάμερες, χωρίς τίποτα. Δεν πειράζει, παρόλα αυτά πιστεύω ότι θα τη δείτε τη φάση, θα το ζήσετε όπως το ζήσαμε και εμείς, με full χαρά, με πολύ γέλιο. Δείτε το βίντεο, πραγματικά αξίζει, και τα λέμε σε λιγάκι. Είναι πολύ μακριά. Θα το βγάλεις. Κάτσε, κάνει κανένα κεφάλι. Αφού δεν έχει κόψει ήδη, το έχει στο μητάκι. Ναι, αλλά θα ανοίξει, θα αγγίσει κάποια στιγμή. Δεν ανοίγει, ρε. Δεν μπορεί να μην ανοίξει, είναι πιο... είναι η κουλτίβα, θα γίνει χάλια. Και είναι και μέσα στο ρέμα αυτό. Είναι στο πόδι μου το ψάρι, να το δεις. Τι λες ρε φίλε. Παράνει λούτς στα μαρουκίου. Μόνο άμα με λυπηθεί και έρθει μόνος του έξω κάποια στιγμή. Άμα δεν ήταν το ρέμα, μπορεί να είχε βγει ήδη έξω, να ξέρεις. Καλά, θα το δεις πόσο είναι, θα πάρεις φυλάκια. Το είδα εγώ λίγο. Είναι καλό, είναι μεγάλο ψάρι. Το είδα λίγο εγώ. Για να δούμε πως γυαλίσει πουθενά. Κοντά είναι, δεν μακριά να ξέρεις. Πήγαινε μαζί του, πήγαινε μαζί του, έλα από εδώ. Βοήθησε τώρα, έλα μαζί του. Άσχημα, μην ανοίξει τα αγγίση. Απλά να μαζεύεις τα μπόσικα, να το μαζεύεις από πάνω, όχι από το πλάι, καταλαβες. Πώς πάει ρε μαλάκα. Να τους. Τον είδες? Να τους, μπαούλο. Ναι. Τι λες ρε φίλε. Βγάλει το βίντεο το ψάρι. Μαλάκα το ψάρι είναι τέρας, είναι γάματα. Για φύγε από εκεί πίσω να πάω πίσω. Γύρω στα 2 είναι, Είναι καλός, φίλε. Άσπα, θα δείτε να πω και να σκάτσει, περίμενα να το φέρω πάνω. Αν το τζενερίσουμε καλά και μετά... Και όταν θέλει κόβει 40 έτσι, τάω. Πάρα μαλάκι. 0,14. Εντάξει, άμα βγει ένα κρέο μαλάκα. Μόνο που το είδα δεν με νοιάζει, λίγα συλλαστεί. Άμα βγει ένα κρέο το ψάχνει. Εντάξει, θα κουραστεί, τι θα κάνω. Για Λούτσος πολύ και αντέξει. Είναι τέρας. Είναι 2 κιλά Είναι 1,5 με 2 είναι. Ξαναπήγε μέσα από... Βγες από το ρέμα, βγες από το ρέμα. Άμα κόψει το ρέμα βγήκε.
Και να έρθει ένας γλούτσος μεγαλύτερος να τον φάει τώρα. Κοίτα εδώ που φάρεσε ρε μάνα. Έχει πάρει και φίλος μου, όχι τόσο μεγάλο, αλλά έχει πάρει φίλε. Ας το μην κάνεις την απόσταση, να το ξενερώσουμε καλά. Και κάνει μια δυνατή. Πώς δεν έχει κόψει ρε φίλε τόσες φορές που Δεν γυρνάει. μελετάς ρε μαλάκα. Πω, ακραίο φίλε ψάρι. Είναι πολύ μεγάλος λούτσος. Είναι καλός είναι μεγάλος. Άμα βγει είναι απίστευτο. Το ρεύμα με διαλάει. Εν τω μεταξύ στην αρχή ερχότανε μαζί σου. Ερχότανε. Και μετά κάνει. Ρε τον είδα και πάθα ζημιά. Εντάξει. Αν βγει αυτό το ψάρι θα είναι γάμματα. Είναι όντως μεγάλος. Είναι πολύ μεγάλο ψάρι. Παίζανε 3 κιλά, 2,5 κιλά. Άστο να ηρεμήσει, άστο. Ωραία, μου λες πότε να βάλω. Να τον ξενερίσουμε, ετοιμάσου. Ένα γάτζο μέχρι να τον έχω εκτελέσει τώρα. Βάλε από εκεί μέσα, βάλε να το φέρω εγώ μέσα. Τι να δω. Μαλάκα το πήραμε. Βγάλε μία τηλεόραση. Κοίτα, δείξε εδώ. Κοίτα ψάρι που βγήκε ρε φίλε. Δείξε μία εδώ τα εργαλεία. 0,2 νήμα, max 3 άτζιτο. Λούτσος, Ναι, ακραίο ψάρι. 1,5 γραμμάριο κεφαλάκι. Και ξέρεις, κάνουμε συζήτηση για λούτσους, Κοίτα που έχει φάει τώρα. Και δεν ψαρεύουμε. βγήκε. Αυτό ήταν το βίντεο. Όπως είδατε το ψάρι ήταν πολύ μεγάλο, ειδικά για αυτά τα εργαλεία. Εντάξει, για το spinning ήταν ένα κανονικό ψάρι, αλλά για αυτά τα εργαλεία ήταν πολύ σοβαρό το ψάρι. Έφαγε το μαρουκίου, το pink, natural pink αν θυμάμαι καλά, σε ένα κομματάκι τόσο. Ελπίζω να καταλάβατε τι είναι το LRF, τι ψάρια μπορεί να δώσει. Έχω χάσει και στο παρελθόν καλά ψάρια τα οποία στην ουσία τα νίκησα στη μάχη. Τα έφερα πολύ κοντά μου, σχεδόν στην απόχη και τα χάνα στο τελευταίο μέτρο. Και έλεγα κάποια στιγμή θα μου το δώσει το καλό το ψάρι. Αυτό είναι το LRF, κρύβει εκπλήξεις, είναι αγαπημένη τεχνική πάρα πολύ, είναι πολύ τεχνικό ψάραμα. Κρίμα που δεν τραβήχτηκε σε βίντεο κανονικό αυτό, να είναι με full ανάλυση. Δεν πειράζει, τουλάχιστον είδατε την εμπειρία που ζήσαμε κι εμείς. Γεια σας φίλοι μου, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.